Πάλι Κώστα. Δεν νομίζω ότι η Ανάσταση ήρθε νωρίτερα, αλλά βλέπουμε κάτι που μοιάζει με Ανάσταση στο γήπεδο της Τούμπας απόψε. Φαντασμαγορικό θέαμα. Δεν χρειάζεται λόγια, η εικόνα μιλάει μόνη της. Η εθιμοτυπική χειραψία πριν την έναρξη του αγώνα. Αν οι παίκτες του ΠΑΟΚ ήθελαν μια καυτή σε αθλητικά πλαίσια ατμόσφαιρα στο μάτς με την ΑΕΚ, την έχουν, όπως βλέπετε, σχετικά καλή για την εποχή, ψηλά τα ποσοστά υγρασίας, η ορατότητα μειώνεται. Σίγουρα δεν είναι αυτά τα 10 χιλιόμετρα, αλλά σαφέστατα αφού περάσει λίγος χρόνος, κάποια λεπτά, η ατμόσφαιρα θα καθαρίσει. Ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι και για τις δύο ομάδες που κυνηγούν το όνειρο, κυνηγούν το τρόπαιο. Εκεί έχουμε δώσει 11 παιχνίδια κάθε 3 μέρες, ένα αριθμό απίστευτο για ελληνικά δεδομένα και ήθελε να είναι σε απόλυτη ετοιμότητα. Πριν από 11 περίπου χρόνια ο Κώστας Λαγωνίδης υπήρξε αντίπαλος του Μανουέλ Χιμένεθ στο περίπλοκο παιχνίδι για το κύπελο UEFA, όπου στην Τούμπα δυστυχώς για τον ΠΑΟΚ πέρασε τελικά η Σεβίλη μετά από την οδυνηρή διαδικασία των πέναλτις. Το πρώτο δίλεπτο της αναμέτρησης θα διώξει ο Κρέσιτς πρώτου Λιμπερόπουλου, ο Βιερίνια στο κοντρόλ. Υπάρχει και μια φωτοβολίδα στον αγωνιστικό χώρο. Φαίνεται ότι πατάει καλά η ΑΕΚ, δεν ευνηδιάστηκε από την ατμόσφαιρα γενικά. Φαίνεται ότι πατάει καλά μέσα στο γήπεδο. Μάνταλος καλεί κοντά του τον βοηθό. Καθώς έπεσαν κάποια αντικείμενα εκεί όπου πήγε ο Σκόκο να εκτελέσει το κόρνερ. Τώρα γίνονται οι προειδοποιήσεις από τις ηχητικές εγκαταστάσεις να ηρεμήσουν τα πράγματα για να συνεχίσει το παιχνίδι κανονικά. Θα συνεχιστεί, θα φύγω. Αυτό τουλάχιστον μπορέσαμε να διαβάσουμε στα χείλη του Μάνταλου. Κάποιες συστάσεις από τον Μάνταλο στους ποδοσφαιριστές των δύο ομάδων. Ποιος θα το αποσπάσει την μπάλα, τροφοδοτεί στον Διόπ. Πίεση από τον Ήβιτς. Το φάουλ πάνω στον μέσο του ΠΑΟΚ. Τελεί ο Παμπλο Γκαρσία. Σαλπικίδης, η παρέμβαση από τον Καράμπελα που μένει πεσμένο στο έδαφος. Ο οποίος, δείτε εδώ, βάζει το πόδι του, κοντράρει τον Σαλπικίδη διώχνοντας πρώτα την μπάλα. Ενώ τώρα ο Σαλπικίδης θέλει να μπει στη μεγάλη περιοχή, γυρίζει παράλληλα ο Σάχα, θα μπλοκάρει. Αυτό είναι ό,τι καλύτερο. Βαλιά για τον Σαλπικίδη, μία ακόμη μονομαχία με τον Καράμπελα. Τον Γεωργέα, στην συνέχεια η μπάλα από τον Μάκο στον Σάχα που γλιστράει και πάλι όπως νωρίτερα. Ο Ήβιτς προσπάθησε, ο Γεωργέας επιμένει. Αυτά στο παιχνίδι. Τσιρίλο προσπαθεί να ηρεμήσει τον Λιμπερόπουλο. Εδώ είδαμε ακριβώς τι συνέβη και μία κλωτσιά από τον έναν, μία κλωτσιά από τον άλλον. Λάγιο, το εκτέλεσε γρήγορο Μπλάνκο για τον Μίτσελ και πάλι έγκαιρη παρέμβαση από τον Τσιρίλο. Κάποιες από τις χαρακτηριστικές αντιδράσεις των ποδοσφαιριστών των δύο ομάδων. Βιερίνια αντιμέτωπος με τον Ματέος ο Πορτογάλος. Γύρισε πάνω στον Δέλα. Και εδώ ο Πασοντόμπλε, όπως λέμε, του Πορτογάλου, που κατάφερε να γύρισε, αλλά παλιά του πάνω στον Μίτσελ. Έδειξε άμεσα ο Μάνταλος ότι είχε ενωμένα τα χέρια του ο Ισπανός. Τόσες φορές ο ΠΑΟΚ πίεσε μπροστά. Εδώ θα το ξαναδούμε. Παμπλο Γκαρσία, έκλεψε ο Λιμπερόπουλος, ο Διόπ για τον Ασκόκο. Πέρασε για τον Λιμπερόπουλο. Από δεξιά ανεβαίνει και ο Γεωργιάς στο σούτ. Μπάλα κόντρα στο σώμα του Κοντρέρας. Και δείτε πώς σταματάει την μπάλα ο Παμπλο Κοντρέρας για αντιδράσεις στην εξέδρα. Τσουκαλά να πάει για προθέρμανση, γιατί μπορεί στα επόμενα λεπτά ο Ήβιτς να έχει ακόμα το πρόβλημα, άρα ο Τσουκαλάς πρέπει να αρχίσει να ετοιμάζεται. Από την παρέμβαση του Βιτόλο.
Μουσλίμοβιτς στρώνει στον Γαρσία. Παλιά για τον Ήβιτς, ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ. Δείτε πως αστοχεί ο Βλάνταν Ήβιτς. Η πιο κλασική ευκαιρία από την εξαιρετική μεταβίβαση του Παύλο Γαρσία. Η αντίδραση του Ουρουγουανού τα λέει όλα. Φαίνεται να είναι σε κανονική θέση ο Βλάνταν Ήβιτς την στιγμή που δέχεται την πάσα. Ίσως και ο ίδιος να μην πίστεψε ότι βρέθηκε τόσο κοντά και τόσο ξεμαρκάριστος απέναντι από τον Σάχα. Ενώ τώρα ο Σκόκο ανοίγει την μπάλα πρώτου Τσιρίλο. Κάνει και το φάουλο ο Αργεντίνος. Δεν χρειάζεται η παρέμβαση του Τσιρίλο, απλά η κάρτα καλύπτει ο Τσιρίλο. Από εκεί πέρα δεν χρειάζεται να μαρκάρει ο Σκόκο. Η μπάλα είχε περάσει την τελική γραμμή. Κάνει το φάουλ. Ο ΠΑΟΚ πολύ κοντά νωρίτερα στην επίτευξη ενός τέρματος με τον Βλάνταν Ήβιτς. Η σέντρα για τον Σκόκο. Κεφαλιά από τον Αργεντίνο. Απαντάει στην ευκαιρία του Ήβιτς η ΑΕΚ. Νικήσει τον Σνάουσνερ ο Σκόκο, αλλά δεν μπορεί να νικήσει τον Ντάριο Γκρέσιτς. Παναφέρει. Δύο ομάδες ζουν αυτά τα τελευταία δευτερόλεπτα. Ματέος έχει πάλι προωθηθεί, μπάλα στην αγκαλιά του. Είδαμε σε επανάληψη. Σε έπιασε την κεφαλιά όμως Λίμωνης, στη συνέχεια έπεσε πάνω του ο Ματέος. Ο ΠΑΟΚ ή η ΑΕΚ, αυτό το ερωτηματικό θα λυθεί απόψε. Το φάουλ από τον Σνάουσνερ, φάουλ τακτικής για να μην βγει στην κόντρα. Στο πρώτο δοκάρι, μπάλα στα δίχτυα. 0-1. Συνιστά ηρεμία και από άλλη οπτική γωνία πόσο Δέλλας πεσμένος στο έδαφος νικάει τον Κρέσιτς που δεν μπορεί να αντιδράσει. Και από άλλη οπτική γωνία, εξαιρετική κεφαλιά του Δέλλα. Δείτε πως γυρίζει το σώμα του ο αρχηγός της Ένωσης. Βιερίνια. Αυτός για τον Μουσλίμοβιτς. Και πάλι προς τον Βιερίνια. Το κοντρόλ με το στήθος. Καλό σουτ, μπλοκάρει ο Σάχα. Μετά από φάουλ που εκτέλεσε ο Σκόκο. Ο αρχηγός της ΑΕΚ νίξε τον Κρέσιτς με κεφαλιά. Η παλιά προς τον Ήβιτς. Βγαίνει ο Σάχα, μαζεύει. Για να δούμε εδώ ακριβώς. Έγιναν οι προειδοποίησεις. Για να δούμε εδώ τώρα. Προκλήθηκε. Καεί. Ένα μέρος των δικτύων έχει ανοίξει μια τρύπα και στην αιστεία του Σάχα. Και αυτή τη φάση με το βεγγαλικό να πέφτει στην πλάτη του Σάχα. Ας ελπίσουμε να κρατηθεί η ηρεμία. Σάχα πεσμένο στο έδαφος. Δείτε πως έχει καεί η φανέλα του Αργεντίνου. Έφυγα. Δεξιά ακριβώς. Πρέπει να ρισκάρει περισσότερο ο ΠΑΟΚ. Πρέπει να βάλει άτομα μέσα στην περιοχή. Και εμείς στη μεγάλη περιοχή. Η ΣΑΕΚ, η ομάδα του Μάκη Χάμπου, εκτελεί ο Λίνο. Αλλά φτάνει στο Μουσλίμοβιτς. Κεφαλιά από τον Λιμπερόπουλο θα διώξει με 1-0 χάρη στην κεφαλιά του Τρεανού Δέλλα. Χέρι από τον Λιμπερόπουλο. Εδώ ζητούν την δεύτερη κίτρινη κάρτα οι παίκτες του ΠΑΟΚ στον Νίκο Λιμπερόπουλο που έχει ήδη μία από το πρώτο ημίχρονο. Και ο Μάνταλος δείχνει κάρτα στον Μουσλίμοβιτς. Δεν φάνηκε πάντως ξεκάθαρα. Βρήκε την μπάλα με το χέρι, όχι, τουλάχιστον ήταν πολύ κοντά στο στήθος. Πάλι η αιστεία μέχρι στιγμής δεν τα έχει καταφέρει. Πάσα για τον Σαλπικίδη, δεν μπορεί να κοντρολάρει. Δεν υπήρχε offside. Και να ξεκινάει από κανονική θέση ο Σαλπικίδης. Δεν κατάφερε να κοντρολάρει. Ο Κουτσιανικούλης για να πάρει τη θέση του Βλάνταν Ήβιτς, όπως μας πληροφορεί ο Κώστας Χαλβατσιώτης. Ναι, Κώστα. Επηρέασε ο τραυματισμός από τα μέσα του πρώτου ημικρόνου. Στον Μουσλίμοβιτς και ο Κουτσιανικούλης. Σαν 4-4-2 περισσότερο. Με τον χρόνο να κυλάει εις βάρος του ΠΑΟΚ υπέρ της ΑΕΚ μετά το 0-1. Σνάουσνερ, ο οποίος βγαίνει από την άλλη πλευρά. Εδώ δείτε προσπίση του Γκερέρο. Μπάλα περνάει στη μεγάλη περιοχή, δεν μπορεί ο Βιερίνια. Δείτε σε επανάληψη. Αποχωρεί ο Βιτόλο, εδώ θα δούμε σε επανάληψη πως
Μάρκος επηρεασμένος από το μαρκάρισμα του Μητόλο. Ευρίστηκε. Κερδίζει ο Γκαρσία. Η πάσα για τον Κουτσιανικούλη που ουσιαστικά στέλνει την μπάλα κατευθείαν στην αγκαλιά του Σάχα. Σφύριξε το φάουλ του Ρουβανού. Εδώ η μονομαχία με τον Γκερέιρο. Προβολή αντικανονική από τον Ιταλό που κάνει το φάουλ, επικίνδυνο παίξιμο. Δείτε πώς. Πολύ μεγάλη ένταση και αγωνία. Κίτρινη κάρτα στον Γκερέιρο εντωμεταξύ. Την είχε γλιτώσει νωρίτερα. Οι παίκτες των δύο ομάδων αποχωρούν. Έχει μπει κόσμο στον αγωνιστικό χώρο. Σκηνές που δεν θα θέλαμε να δούμε στο απόψινό παιχνίδι. Στηρίξτε την ομάδα μας μόνο όπως εσείς ξέρετε. Βλέπετε σκηνές. Βλέπετε και τις κάμερες. Σπουδαίο σχόλιο. Βλέπετε τους παίκτες του ΠΑΟΚ που έχουν παραμείνει στον αγωνιστικό χώρο. Οι παίκτες του ΠΑΟΚ χειροκροτούν. Κάποιοι χειροκροτούν Κώστα Λαγωνίδη, άλλοι αποδοκιμάζουν. Σαφέστατα υπήρξε προσπάθεια, μπορεί να μην ήταν αυτό που περίμενε ο κόσμος του ΠΑΟΚ. Και εμείς δεν έχουμε σε αυτό το σημείο παρά να σας ευχαριστήσουμε που ήσασταν κοντά μας, να ευχαριστήσουμε τον Κώστα Λαγωνίδη. Και εγώ ευχαριστώ.